Νομίζεις ότι γνωρίζεις τις γυναίκες. Δεν γνωρίζεις τίποτα. Και αυτή η ανδρική συνήθεια που τρομάζει περισσότερο τις γυναίκες καταστρέφει τις σχέσεις σου αυτή τη στιγμή. Σταμάτα αμέσως αυτό που κάνεις. Αυτή είναι η στιγμή που η ερωτική σου ζωή αλλάζει ή συνεχίζεις να είσαι ένας ακόμα συναισθηματικός όμηρος μεταμφιεσμένος σε στοργικό φύλλο. Στα επόμενα λεπτά θα σου αποκαλύψω τη μοναδική ανδρική συνήθεια που κυριολεκτικά τρομάζει τις γυναίκες. Όχι επειδή τις πληγώνει, αλλά επειδή τις προκαλεί σε ένα τόσο βαθύ επίπεδο που οι ίδιες δεν μπορούν να εξηγήσουν τι νιώθουν όταν συναντούν έναν άνδρα που κυριαρχεί σε αυτή την χαμένη τέχνη. Έχεις παρατηρήσει πως κάποιοι άνδρες φαίνεται να έχουν έναν ανεξήγητο μαγνητισμό. Γυναίκες που λένε ότι μισούν τους απόμακρους τύπους καταλήγουν αιμονικές μαζί τους. Ανεξάρτητες γυναίκες που ορκίζονται ότι δεν χρειάζονται κανέναν, ξαφνικά στέλνουν μηνύματα στις 3 το πρωί. Τι έχουν αυτοί οι τύποι που δεν έχεις εσύ? Θα σου το πω τώρα, και όταν το καταλάβεις αυτό, δεν θα είσαι ποτέ ξανά ο ίδιος. Η κοινή λογική σε δίδαξε ότι το να είσαι ο καλός τύπος, πάντα διαθέσιμος, πάντα κατανοητός, πάντα να λες ναι, είναι ο δρόμος για την καρδιά της γυναίκας. Ψέμα. Πλήρης απάτη. Παραπλανητική προπαγάνδα που μετέτρεψε γενιές ανδρών σε συναισθηματικά πατάκια που αναρωτιούνται γιατί καταλήγουν πάντα στη friend zone ή απατούνται. Η πραγματική μηχανική της γυναικείας έλξης λειτουργεί ακριβώς αντίθετα από ό,τι σου δίδαξαν. Εδώ είναι η ομή και σκληρή αλήθεια. Οι γυναίκες είναι βιολογικά προγραμματισμένες να δοκιμάζουν τα ανδρικά όρια. Είναι ένας εξελικτικός μηχανισμός επιβίωσης. Και η συνήθεια που τις τρομάζει περισσότερο, που τις προκαλεί περισσότερο, που τις μαγνητίζει πιο ακαταμάχητα, είναι όταν ένας άνδρας διατηρεί τον σκοπό του αταλάντευτο και τα προσωπικά του όρια σαφή, χωρίς αντιδραστικότητα, χωρίς απεγνωσμένη αναζήτηση επικύρωσης, χωρίς να διαπραγματεύεται την αποστολή της ζωής του για ψίχουλα αγάπης. Σκέψου το τείχος ανάσχεσης. Στερεό, αταλάντευτο, δεν επιτίθεται, δεν χτυπά, απλά υπάρχει με μια τόσο καθοριστική παρουσία που ορίζει πού τελειώνει το χάος και αρχίζει η τάξη. Αυτό πρέπει να είσαι. Ένα ψυχολογικό τείχος ανάσχεσης. Και όταν το κατακτήσεις αυτό, θα καταλάβεις γιατί οι γυναίκες τρομάζουν και ταυτόχρονα γοητεύονται. Θα ονομάσω τώρα τις 7 τακτικές του τείχους ανάσχεσης που μετατρέπουν έναν συνηθισμένο άνδρα σε ένα ακαταμάχητο ψυχολογικό φρούριο. Πρόσεξε, γιατί καθεμία από αυτές τις τακτικές έχει τη δύναμη να αντιστρέψει πλήρως τη δυναμική των σχέσεών σου. Πρώτον, ο αδιαπραγμάτευτος άξονας. Η αποστολή της ζωής σου είναι ιερή, απαραβίαστη. Δεν πωλείται για σεξ, δεν πωλείται για χάδια, δεν πωλείται για οικογενειακή ειρήνη. Την περασμένη εβδομάδα, ένας πελάτης μου, μηχανικός λογισμικού 32 ετών, είχε μια κρίσιμη παρουσίαση την Παρασκευή. Η κοπέλα του τηλεφώνησε το βράδυ της Πέμπτης, θέλοντας να πάει μαζί της σε ένα οικογενειακό δείπνο της τελευταίας στιγμής. Ο παλιός αυτός θα τα είχε παρατήσει όλα. Θα είχε πάει στο δείπνο, χάνοντας πολύτιμες ώρες προετοιμασίας. Ο νέος αυτός είπε ήρεμα: «Έχω μια αναπόφευκτη δέσμευση με το μέλλον μου. Θα σε δω το Σάββατο. Ξέρεις τι συνέβη?» Έμεινε σοκαρισμένη για 5 δευτερόλεπτα. Μετά είπε ότι θαύμαζε την αφοσίωσή του. Άμεσος σεβασμός. Δεύτερον, η στρατηγική σιωπή. Όταν σε δοκιμάζει, όταν σε προκαλεί, όταν αμφισβητεί τις αποφάσεις σου με εκείνον τον προκλητικό τόνο που γνωρίζεις καλά, δεν χρειάζεται να δικαιολογήσεις τίποτα. Ένα ήρεμο βλέμμα, μια υπολογισμένη παύση και αν χρειαστεί 5 λέξεις, έτσι θα γίνει. Τέλος. Χωρίς περίτεχνες εξηγήσεις, χωρίς άμυνα, χωρίς εκείνον τον παθητικό λόγο που προσπαθεί να την πείσει ότι έχεις δίκιο. Δεν χρειάζεσαι την έγκρισή της για να υπάρχεις. Τρίτον, η τακτική υποχώρηση. Δεν είσαι υποχρεωμένος να συμμετέχεις σε κάθε συναισθηματικό τσίρκο στο οποίο σε καλούν. Κυκλικές συζητήσεις που δεν οδηγούν πουθενά, σηκώνεσαι και φεύγεις, παιδικές προκλήσεις μεταμφιεσμένες σε αστεία, αποσύρεις την προσοχή σου. Όλο αυτό το δράμα επειδή δεν απάντησες σε ένα μήνυμα σε 15 λεπτά, κλείνεις το κινητό. Ένας τύπος που ξέρω, καθηγητής πανεπιστημίου, βρισκόταν σε μια ατελείωτη συζήτηση με τη σύντροφό του για κάτι ασήμαντο. 2 ώρες πήγαινε έλα. Απλά είπε: «Αυτό δεν είναι παραγωγικό. Θα μιλήσουμε όταν είμαστε πιο ήρεμοι», και πήγε στο γυμναστήριο. Έγινε έξαλλη για 10 λεπτά, μετά έστειλε μήνυμα ζητώντας συγγνώμη. Τέταρτον, το δομητικό όχι. Αυτή η λέξη είναι το πιο ισχυρό σου όπλο. Όχι στην χάρη που θα καθυστερήσει το έργο σου. Όχι για να βγεις έξω όταν χρειάζεσαι ξεκούραση. Όχι για να αλλάξεις τα σχέδιά σου επειδή εκείνη είχε μια ιδέα της τελευταίας στιγμής. Και εδώ είναι το μυστικό. Χωρίς ενοχές. Χωρίς εκείνο το βλέμμα του παρακλητικού σκύλου που ζητάει συγγνώμη επειδή έχει όρια. Λες όχι όπως λες καλημέρα φυσικά.
Χωρίς δράμα, χωρίς βάρος. Είναι απλά μια λέξη που ορίζει πού τελειώνεις εσύ και αρχίζει ο κόσμος. Πέμπτον, η βαθμονόμηση της στοργής. Δεν είσαι μια βρύση. Προσοχής ανοιχτή 24 ώρες. Η στοργή σου έχει αξία επειδή είναι σπάνια, όχι επειδή είναι άφθονη. Ένας 38χρονος επιχειρηματίας που με προσέγγισε απαντούσε στα μηνύματα της συζύγου του σε δευτερόλεπτα. Πάντα διαθέσιμος, πάντα έτοιμος. Αποτέλεσμα: 0 ερωτική επιθυμία, 0 θαυμασμός. Τον έβλεπε ως προσωπικό βοηθό με συζυγικά ωφέλη. Άρχισε να το δοσολογεί. Μερικές φορές αργεί μια ώρα να απαντήσει. Μερικές φορές είναι πολύ απασχολημένος για ένα αυτοσχέδιο ραντεβού. Ξαφνικά άρχισε να σχεδιάζει ειδικά ραντεβού, να ντύνεται πιο όμορφα, να τον εκτιμά. Έκτον, ο καθρέφτης της συμπεριφοράς. Αν ακυρώσει την τελευταία στιγμή, δεν την παρακαλάς να ανανεώσετε το ραντεβού. Αν σε αντιμετωπίζει με αδιαφορία, δεν αντισταθμίζεις με περισσότερη προσοχή. Αντανακλάς το επίπεδο της επένδυσης που λαμβάνεις, χωρίς δράμα, χωρίς λόγια, μόνο μέσω των πράξεών σου. Αυτό δεν είναι παιδική εκδίκηση, είναι βασική συναισθηματική οικονομία. Επενδύεις όπου υπάρχει απόδοση. Έβδομον, η όραση τούνελ. Ο σκοπός σου είναι ο αληθινός σου βορράς. Γυμναστήριο, δουλειά, σπουδές, προσωπικά έργα, όλα αυτά συνεχίζουν να υπάρχουν ανεξάρτητα από τη σχέση. Ένας νεαρός καθηγητής 27 ετών μου είπε ότι η νέα του κοπέλα ήθελε να περνάει όλο τον ελεύθερο χρόνο του μαζί της. Εγκατέλειψε το γυμναστήριο, σταμάτησε να διαβάζει, άφησε τους φίλους του. Ξέρεις τι συνέβη? Έχασε το ενδιαφέρον της σε 3 μήνες. Γιατί? Επειδή ο ενδιαφέρον τύπος που γνώρισε έγινε ένας βαρετός δορυφόρος που περιστρέφεται γύρω της. Τώρα θα σου μιλήσω για τα 6 μοιραία λάθη που κάνουν το 90% των ανδρών και που καταστρέφουν κάθε πιθανότητα να δημιουργήσουν αυτό το ψυχολογικό φρούριο. Λάθος νούμερο 1. Υπερβολική δικαιολόγηση κάθε απόφασης. Δεν είσαι κατηγορούμενος στο δικαστήριο της σχέσης. Όταν εξηγείς υπερβολικά, υποδηλώνεις ανασφάλεια. Παρακαλάς για έγκριση. Λες μεταξύ των γραμμών ότι οι αποφάσεις σου ισχύουν μόνο αν συμφωνεί εκείνη. Σταμάτα. Αμέσως. Λάθος νούμερο 2. Υποχώρηση στις δοκιμασίες. Και πρόσεξε, θα σε δοκιμάσει. Είναι στη γυναικεία φύση. Θα αμφισβητήσει τις αποφάσεις σου, θα δημιουργήσει δράμα για να δει αν διατηρείς το πλαίσιό σου, θα πιέσει τα όρια σου για να δει πού θα σπάσεις. Κάθε φορά που υποχωρείς, χάνεις ένα κομμάτι της αρενοπής σου ψυχής και εκείνη χάνει λίγο ακόμα από τον σεβασμό της για σένα. Λάθος νούμερο 3. Συναισθηματική αντίδραση. Να φωνάζεις, να αμήνεσαι, να μπαίνεις στο ίδιο συναισθηματικό της επίπεδο κατά τη διάρκεια μιας συζήτησης. Μόλις έδειξες ότι δεν έχεις τον έλεγχο του εαυτού σου. Πώς θα σε εμπιστευτεί να ηγηθείς οτιδήποτε, αν δεν μπορείς καν να ηγηθείς των δικών σου συναισθημάτων? Λάθος νούμερο 4. Αναζήτηση συνεχούς επικύρωσης. Όλα καλά. Με αγαπάς. Είμαστε καλά. Γιατί είσαι σιωπηλή? Κάθε μία από αυτές τις ερωτήσεις είναι μια σφαίρα στο ίδιο σου το πόδι. Κυριολεκτικά την παρακαλάς να σου πει ότι έχεις αξία. Το παθητικό δεν είναι αρκετά ισχυρό για να το περιγράψει αυτό. Λάθος νούμερο 5. Καταδίωξη μετά το όχι. Είπε ότι δεν θέλει να βγει. Τέλος συζήτησης. Δεν προσπαθείς να πείσεις, δεν διαπραγματεύεσαι, δεν παρακαλάς. Αποδέξου και συνέχισε τη ζωή σου. Η σπανιότητα δημιουργεί αξία. Η αυθονία δημιουργεί περιφρόνηση. Λάθος νούμερο 6. Προτεραιότητα στη γυναίκα πάνω απ' όλα. Οι φίλοι σου εξαφανίστηκαν. Τα χόμπι σου πέθαναν. Η αποστολή της ζωής σου έγινε σκόνη. Έγινες ένα ρομαντικό ζόμπι που υπάρχει μόνο για χάρη της. Και ξέρεις ποια είναι η σκληρή ηρωνία? Θα σε αφήσει για έναν τύπο που έχει δική του ζωή. Θέλω να οραματιστείς 3 άνδρες τώρα. 3 πραγματικές περιπτώσεις που απεικονίζουν το καταστροφικό κόστος του να μην κυριαρχεί στο τείχος ανάσχεσης. Ο Κάρολος, μηχανικός λογισμικού, 32 ετών. Κάθε μέρα ακύρωνε το γυμναστήριο όταν τον καλούσε η κοπέλα του. «Σήμερα θα μείνω σπίτι, αγάπη μου, έλα εδώ». Και πήγαινε ο Κάρολος, σαν εκπαιδευμένο σκυλάκι. 6 μήνες αργότερα ήταν 15 κιλά πιο παχής, ένιωθε χάλια. Και εκείνη άρχισε να βγαίνει με τις φίλες της κάθε Παρασκευή, ενώ αυτός έμενε σπίτι βλέποντας Netflix. Όταν επιτέλους βρήκε το θάρρος να την ρωτήσει, εκείνη είπε ότι είχε γίνει εφησυχασμένος. Η γυναίκα που κατέστρεψε τη ρουτίνα του τον κατηγόρησε ότι ήταν εφησυχασμένος. Κατάλαβες την παγίδα. Ο Ρομπέρτο, επιχειρηματίας, 38 ετών, ζούσε ζητώντας συγγνώμη από τη σύζυγό του. Συγγνώμη που δούλευα μέχρι αργά. Συγγνώμη που είχα συνάντηση το Σάββατο. Συγγνώμη που υπήρχα βασικά. Δημιούργησε μια δυναμική όπου αυτός ήταν ο αιώνιος ένοχος και εκείνη το αιώνιο θύμα. Αποτέλεσμα.
Άρχισε να τον αντιμετωπίζει σαν έναν ανίκανο υπάλληλο, όχι σαν σύζυγο. Σεξ. 1 φορά το μήνα, αν την παρακαλούσε πολύ. Σεβασμός. 0. Θαυμασμός. Αρνητικός. Ο Πέτρος, καθηγητής πανεπιστημίου, 27 ετών. Γνώρισε μια όμορφη γυναίκα. Μαγεύτηκε. WhatsApp. Απαντούσε σε 2 δευτερόλεπτα. Πρόσκληση από αυτήν. Τα παράταγε όλα. Δικά του σχέδια. Τι σχέδια? Η ζωή του έγινε η ατζέντα της. 3 εβδομάδες αργότερα άρχισε να αργεί ώρες να απαντήσει. 1 μήνα αργότερα ακύρωνε ραντεβού. 2 μήνες αργότερα έστειλε το κλασικό μήνυμα. Χρειάζομαι λίγο χρόνο να σκεφτώ. Μετάφραση. Με βαρέθηκες μέχρι θανάτου με τόση διαθεσιμότητα. Αναγνωρίζεις αυτά τα μοτίβα, βλέπεις τη δική σου ιστορία σε αυτά τα παραδείγματα. Ωραία. Σημαίνει ότι έχεις ακόμα σωτηρία. Τώρα θα σου δώσω το πρωτόκολλο δράσης για να χτίσεις το τείχος ανάσχεσής σου σε 5 πρακτικά βήματα που αρχίζεις να εφαρμόζεις σήμερα. Βήμα 1. Όρισε τα όρια σου. Πάρε ένα χαρτί τώρα, όχι αργότερα, τώρα, και γράψε 3 πράγματα στη ζωή σου που είναι απολύτως αδιαπραγμάτευτα. Ο χρόνος σου στο γυμναστήριο, οι ώρες εργασίας σου στο έργο σου, η στιγμή της μοναξιάς σου. Όρισε τα. Χωρίς εσωτερική σαφήνεια, γίνεσαι πλαστελίνη στα χέρια οποιασδήποτε ελάχιστα πιστικής γυναίκας. Βήμα 2. Επικοινώνησε με απόλυτη ηρεμία. Όταν εκφράσεις αυτά τα όρια, και θα τα εκφράσεις, κάντο σαν να δηλώνεις ότι ο ουρανός είναι μπλε. Χωρίς θυμό, χωρίς δικαιολογία, χωρίς εκείνο τον τόνο κάποιου που ζητάει άδεια. Είναι μια δήλωση γεγονότος για το πώς λειτουργεί η πραγματικότητά σου. Τελεία και παύλα. Βήμα 3. Διατήρησε ατσάλινη συνέπεια. Εδώ είναι που το 90% αποτυγχάνει. Έθεσες το όριο, το επικοινώνησες. Και μετά έρχεται η δοκιμασία. Και θα σε δοκιμάσει να είσαι σίγουρος. Κλάμα, συναισθηματικός εκβιασμός, αποπλάνηση, θυμός, θα χρησιμοποιήσει όλο το οπλοστάσιο. Εσύ διατηρείς. Χωρίς. Εξαιρέσεις. Ο λόγος σου πρέπει να αξίζει περισσότερο από χρυσό. Βήμα 4. Δώσε προτεραιότητα στον σκοπό σου καθημερινά. Κάθε μέρα αφιερώνεις χρόνο στον σκοπό σου. Όχι όταν περισσεύει χρόνος, όχι όταν εκείνη το επιτρέψει, όχι όταν είναι βολικό. Κάθε μέρα. Ο σκοπός σου είναι η πηγή της αρενοπής σου δύναμης. Χωρίς αυτόν είσαι απλά ένας ακόμα χαμένος τύπος που προσπαθεί να βρει τον εαυτό του σε ένα εδίο. Βήμα 5. Ανάπτυξε επιλεκτική αδιαφορία. Δεν χρειάζεται να δοθεί κάθε μάχη. Μια χαζή πρόκληση. Αγνοήσέ την. Προσπάθεια δημιουργίας δράματος. Έχεις πιο σημαντικά πράγματα να κάνεις. Παιδική δοκιμασία προσοχής. Ούτε που το προσέχεις. Η προσοχή σου είναι ένας premium πόρος, όχι δωρεάν διανομή φυλαδίων στη γωνία. Τώρα, άσε με να καταστρέψω τις παθητικές αντιρρήσεις που αναδύονται στο μυαλό σου αυτή τη στιγμή. Αυτό δεν είναι εγωισμός. Λάθος. Εγωισμός είναι να απομυζάς τους άλλους για να ικανοποιηθείς. Αυτό που διδάσκω είναι αυτονομία. Ένας άνδρας με σαφή σκοπό εξυπηρετεί καλύτερα όλους γύρω του, επειδή λειτουργεί από την αυθονία. Όχι από την έλλειψη. Δεν μπορείς να δώσεις αυτό που δεν έχεις. Θα χάσω τη γυναίκα που αγαπώ αν ενεργήσω έτσι. Αν χάσεις μια γυναίκα επειδή έχεις όρια και σκοπό, δεν έχασες τίποτα. Απαλλάχτηκες από ένα συναισθηματικό παράσιτο. Μια γυναίκα που δεν σέβεται τα όρια σου δεν σε αγαπά. Αγαπά αυτό που της παρέχεις. Βίαιη διαφορά. Φοβάμαι μήπως φανώ ψυχρός ή απόμακρος. Συγχέεις τη δύναμη με την ψυχρότητα. Δεν σου λέω να γίνεις ένα ρομπότ χωρίς συναισθήματα. Σου λέω να έχεις τον έλεγχο πάνω τους. Ένας βράχος στη μέση του ποταμού δεν είναι ψυχρός. Απλά δεν παρασύρεται από κανένα ρεύμα. Οι γυναίκες τους αρέσουν οι άνδρες που κάνουν τα πάντα για αυτές. Οι γυναίκες λένε ότι τους αρέσει αυτό. Οι γυναίκες το φαντάζονται αυτό. Αλλά παρατήρησε με ποιους κάνουνε σεξ. Με ποιους ερωτεύονται παράφορα. Με ποιους γίνονται αιμονικές. Ποτέ δεν είναι το πατάκι που κάνει τα πάντα. Ποτέ. Αυτό μοιάζει με χειραγώγηση. Χειραγώγηση είναι να προσποιείσαι ότι είσαι κάτι που δεν είσαι για να πετύχεις κάτι. Αυτό που διδάσκω είναι να είσαι αυθεντικά αρενοπός, αυθεντικά επικεντρωμένος στον σκοπό σου. Αν αυτό είναι χειραγώγηση, τότε και η αναπνοή είναι. Το ρολόι τρέχει. Κάθε μέρα που περνάει ζώντας ως συναισθηματικός δορυφόρος, χάνοντας την ουσία σου, διαπραγματευόμενος τις αξίες σου για ψίχουλα γυναικείας έγκρισης, είναι μια μέρα λιγότερη στο ταξίδι σου για να γίνεις ο άνδρας που γεννήθηκες να είσαι. Έχεις 2 επιλογές τώρα. Να συνεχίσεις να είσαι αυτός ο τύπος που ζει για τη γυναικεία επικύρωση, που εγκαταλείπει τα όνειρά του από φόβο για σύγκρουση, που ζητάει συγγνώμη που υπάρχει, που ζητιανεύει στοργή σαν ένας εθισμένος, που ζητιανεύει ναρκωτικό. Ή μπορείς να πάρεις την απόφαση τώρα, αυτή τη στιγμή, να χτίσεις το τείχος ανάσχεσής σου.
Ξέρω ότι ένα μέρος σου αντιστέκεται. Ξέρω ότι υπάρχει μια φωνή στο κεφάλι σου που λέει ότι αυτό είναι πολύ ριζοσπαστικό, ότι οι σχέσεις είναι θέμα συμβιβασμού, ότι πρέπει να είσαι ευέλικτος. Αυτή η φωνή είναι ακριβώς αυτό που σε κρατάει παγιδευμένο. Είναι η φωνή χρόνων κοινωνικής προσαρμογής που μετέτρεψε τους άνδρες σε συναισθηματικές μαριονέτες. Κοίτα γύρω σου. Πόσους άνδρες γνωρίζεις που είναι πραγματικά σεβαστοί από τις γυναίκες τους? Πόσοι έχουν εκείνη τη λάμψη στα μάτια που λέει «Είμαι ο κύριος του πεπρωμένου μου»? Πόσοι μπορούν να πούν «Όχι χωρίς φόβο για τις συνέπειες»? Λίγοι. Πολύ λίγοι. Και εσύ μπορείς να είσαι ένας από αυτούς. Η δυσάρεστη αλήθεια είναι ότι οι γυναίκες χρειάζονται αυτή την ανδρική δύναμη. Δοκιμάζουν τα όρια επειδή πρέπει να ξέρουν ότι μπορείς να τα διατηρήσεις. Προκαλούν επειδή πρέπει να νιώσουν ότι είσαι αταλάντευτος. Προκαλούν επειδή βαθιά μέσα τους θέλουν την ασφάλεια να ξέρουν ότι δεν θα καταρρεύσεις στην πρώτη συναισθηματική καταιγίδα. Όταν γίνεσαι το τείχος ανάσχεσης, κάτι μαγικό συμβαίνει. Οι συζητήσεις μειώνονται επειδή εκείνη ξέρει ότι το δράμα δεν λειτουργεί. Οι δοκιμασίες σταματούν επειδή έχει ήδη την απάντηση. Ο σεβασμός αυξάνεται επειδή έγινες αξιοσέβαστος. Η έλξη εκρήγνεται επειδή έγινες ξανά άνδρας. Όχι ένα μεγάλο αγόρι με γένια. Αλλά εδώ είναι η προειδοποίηση που λίγοι θα σου δώσουν. Όταν αρχίσεις να το εφαρμόζεις αυτό, θα υπάρξει αντίσταση. Θα της φανεί περίεργο, θα αμφισβητήσει, θα απειλήσει ακόμα και να χωρίσει. Είναι το extinction burst, η τελευταία ανάσα του παλιού μοτίβου που προσπαθεί να επιβιώσει. Οι περισσότεροι άνδρες τα παρατούν εδώ. Επιστρέφουν τρέχοντας στη ζώνη άνεσης της υποταγής. Μην είσαι πονή πλειοψηφία. Διατηρώντας το πλαίσιό σου κατά τη διάρκεια αυτής της κρίσιμης φάσης, θα παρακολουθήσεις μια μεταμόρφωση. Η ίδια γυναίκα που απείλησε να χωρίσει θα αρχίσει να σε κοιτάζει διαφορετικά. Θα αρχίσει να σε αγγίζει περισσότερο. Θα αρχίσει να σε σέβεται με έναν τρόπο που δεν θυμώσουν καν ότι ήταν δυνατόν. Ή θα φύγει. Και αυτό είναι επίσης μια νίκη, γιατί άνοιξε χώρο για μια γυναίκα που εκτιμά την πραγματική ανδρική δύναμη. Υπάρχει μια έννοια στην συμπεριφορική ψυχολογία που ονομάζεται διαλείπουσα ενίσχυση. Είναι αυτό που κρατάει τους εθισμένους στο καζίνο. Μερικές φορές κερδίζεις, μερικές φορές χάνεις. Ποτέ δεν ξέρεις πότε, οπότε συνεχίζεις να παίζεις. Αυτό ακριβώς έχεις κάνει με την προσοχή και την ενέργειά σου, δίνοντας τυχαία, χωρίς κριτήριο, ελπίζοντας ότι αυτή τη φορά θα λάβεις το βραβείο της αληθινής αγάπης. Σταμάτα το. Ο χρόνος σου, η προσοχή σου, η ενέργειά σου, ο σκοπός σου, όλα αυτά έχουν τεράστια αξία. Όταν τα διανέμεις χωρίς κριτήριο, υποτιμάς το δικό σου νόμισμα. Όταν προστατεύεις και κατευθύνεις με σοφία, γίνεσαι σπάνιος. Και το σπάνιο είναι πάντα πιο πολύτιμο από το άφθονο. Άσε με να είμαι ομά συγκεκριμένος εδώ. Αύριο το πρωί, όταν ξυπνήσεις, το πρώτο πράγμα που θα κάνεις δεν είναι να ελέγξεις αν σου έστειλε μήνυμα. Είναι να δουλέψεις στον σκοπό σου. Μια ώρα, μισή ώρα, 15 λεπτά, δεν έχει σημασία. Ο σκοπός σου έρχεται πρώτος. Πάντα. Όταν σε καλέσει στη μέση της δουλειάς σου για να μιλήσετε για κάτι που μπορεί να περιμένει, δεν απαντάς. Όταν θέλει να αλλάξεις τα σχέδιά σου την τελευταία στιγμή για κάτι μη επίγον, διατηρείς τα σχέδιά σου. Όταν δοκιμάσει τα όρια σου με κάποια παιδική πρόκληση, ούτε καν το καταγράφεις. Είσαι πολύ απασχολημένος χτίζοντας την αυτοκρατορία σου για να συμμετέχεις σε παιχνίδια. Και εδώ είναι το κομμάτι που θα σου εκραγεί το μυαλό. Όσο λιγότερο σε νοιάζει η έγκρισή της, τόσο περισσότερη έγκριση θα λάβεις. Όσο λιγότερο αναζητάς επικύρωση, τόσο περισσότερο επικυρωμένος θα είσαι. Όσο λιγότερο την χρειάζεσαι, τόσο περισσότερο θα σε χρειάζεται εκείνη. Είναι παράδοξο, είναι αντιδιαισθητικό και είναι απολύτως πραγματικό. Αλλά υπάρχει μια κρίσιμη λεπτομέρεια που το διαχωρίζει από το να είσαι ένας κακός. Δεν το κάνεις αυτό για να χειραγωγήσεις ή να τιμωρήσεις. Το κάνεις επειδή είναι η αυθεντική έκφραση ενός άνδρα με σκοπό. Η διαφορά βρίσκεται στην πρόθεση. Ένας χειραγωγός προσποιείται ότι έχει όρια για να πετύχει κάτι. Εσύ έχεις όρια επειδή αυτός είσαι. Ξέρεις ποια είναι η μεγαλύτερη τραγωδία που βλέπω κάθε μέρα? Έξυπνοι, ταλαντούχοι άνδρες με τεράστιο δυναμικό σπαταλούν τη ζωή τους προσπαθώντας να ευχαριστήσουν γυναίκες που βαθιά μέσα τους περιφρονούν επειδή είναι τόσο αδύναμοι. Είναι σαν να βλέπεις ένα λιοντάρι να συμπεριφέρεται σαν ένα κατοικίδιο γατάκι. Νιώθεις ντροπή για λογαριασμό τους. Ο σκοπός σου δεν είναι διαπραγματεύσιμος. Τα όρια σου δεν πωλούνται. Η αποστολή της ζωής σου δεν είναι νόμισμα ανταλλαγής για σεξ ή στοργή. Όταν το εσωτερικεύσεις αυτό στο βαθύτερο επίπεδο του είναι σου, θα εκπέμπεις μια ενέργεια που οι γυναίκες δεν μπορούν να αγνοήσουν. Μπορεί να πούν ότι δεν τους αρέσει, αλλά παρατήρησε τι κάνουν, όχι τι λένε. Η τελική δοκιμασία είναι απλή.
Αν εξαφανιζόσουν αύριο, η γυναίκα σου θα σου έλειπε εσύ ή αυτό που παρέχεις. Ο ουσιαστικός εσύ ή ο λειτουργικός εσύ. Αν η απάντηση σε τρομάζει, ξέρεις ήδη τι πρέπει να κάνεις. Δεν υπάρχει μέση οδός εδώ. Ή είσαι το τείχος ανάσχεσης ή είσαι η πλαστελίνη. Ή ορίζεις τους όρους της ύπαρξής σου ή κάποιος τους ορίζει για σένα. Ή ζεις τον σκοπό σου ή ζεις τον σκοπό κάποιου άλλου. Διάλεξε. Και πριν φύγεις από εδώ νομίζοντας ότι τα κατάλαβες όλα πνευματικά, άσε με να σε ξυπνήσω. Το να καταλαβαίνεις δεν είναι αρκετό. Το να γνωρίζεις δεν είναι δύναμη. Το να εφαρμόζεις είναι δύναμη. Και το να εφαρμόζεις με συνέπεια, ειδικά όταν είναι δύσκολο, ειδικά όταν φοβάσαι, ειδικά όταν όλο σου το είναι, θέλει να επιστρέψεις στο παλιό μοτίβο. Αυτό είναι μαεστρία. Θα αποτύχεις. Θα υπάρξουν μέρες που θα υποχωρήσεις. Θα υπάρξουν στιγμές που ο καλός τύπος θα θέλει να επιστρέψει. Φυσιολογικό. Αυτό που δεν το είναι φυσιολογικό είναι να τα παρατήσεις. Αυτό που δεν είναι αποδεκτό είναι να επιστρέψεις μόνιμα στη συναισθηματική φυλακή που έχτισες ο ίδιος. Κάθε φορά που διατηρείς ένα όριο, αναδομείς την ψυχολογική σου δύναμη. Κάθε φορά που επιλέγεις τον σκοπό σου έναντι του περιττού δράματος, ανακτάς ένα κομμάτι της ψυχής σου. Κάθε φορά που δείχνεις ότι μπορείς να ζήσεις χωρίς την έγκρισή της, γίνεσαι πιο ελεύθερος. Η ερώτηση που πρέπει να απαντήσεις τώρα δεν είναι αν αυτό λειτουργεί. Σου έχω ήδη δείξει ότι λειτουργεί. Η ερώτηση είναι, έχεις το θάρρος να το εφαρμόσεις? Έχεις την δύναμη θέλησης να το διατηρήσεις όταν δυσκολέψει? Έχεις την όραση να δεις τον άνδρα που μπορείς να γίνεις αν απλά σταματήσεις να διαπραγματεύεσαι την ουσία σου? Ο άνδρας που κυριαρχεί στο τείχος ανάσχεσης δεν είναι τέλειος. Απλά αρνείται να είναι λιγότερο από αυτό που είναι για να χωρέσει στο συναισθηματικό κουτί κάποιου άλλου. Καταλαβαίνει ότι η αληθινή αγάπη υπάρχει μόνο μεταξύ ίσων και δεν μπορείς να είσαι ίσος αν είσαι πάντα στα γόνατα. Η πρώην σου σε απάτησε. Ήταν επειδή δεν είχες όρια. Η τωρινή σου σε δοκιμάζει συνεχώς. Είναι επειδή δεν διατηρείς το πλαίσιό σου. Η ερωτική σου ζωή είναι ένα συναισθηματικό roller coaster. Είναι επειδή δεν έχεις έναν αδιαπραγμάτευτο άξονα. Η λύση είναι μπροστά σου. Καθαρή σαν το νερό. Απλή σαν την αναπνοή. Δύσκολη σαν την κόλαση να εκτελεστεί. Αλλά ακριβώς γι' αυτό λίγοι τα καταφέρνουν. Και ακριβώς γι' αυτό όσοι τα καταφέρνουν ξεχωρίζουν τόσο πολύ. Αύριο, όταν ανατείλει ο ήλιος, θα ξυπνήσεις ο ίδιος τύπος που κοιμήθηκε σήμερα, ή θα ξυπνήσεις δεσμευμένος στη μεταμόρφωσή σου. Όταν εκείνη κάνει την επόμενη δοκιμασία, θα υποχωρήσεις όπως πάντα ή θα διατηρήσεις το τείχος ανάσχεσής σου. Όταν προκύψει η σύγκρουση μεταξύ του σκοπού σου και του δράματος της στιγμής, θα επιλέξεις αυτό που σε χτίζει ή αυτό που σε ανακουφίζει προσωρινά. Μην μου απαντήσεις. Δεν χρειάζεται να ορκιστείς τίποτα. Δεν χρειάζεται να κάνεις υποσχέσεις. Απλά δράσε. Σιωπηλά. Με συνέπεια. Αμήλικτα. Άσε τις πράξεις σου να μιλήσουν τόσο δυνατά που τα λόγια σου να γίνουν περιττά. Η ανδρική συνήθεια που τρομάζει περισσότερο τις γυναίκες δεν είναι μυστήριο. Είναι απλά να είσαι ένας άνδρας που δεν μπορεί να αγοραστεί, να χειραγωγηθεί ή να παρεκκλίνει από τον δρόμο του. Και όταν γίνεις αυτός ο άνδρας, θα καταλάβεις γιατί τρομάζουν. Επειδή επιτέλους βρήκαν κάποιον που δεν μπορούν να ελέγξουν. Και παραδόξως, αυτό ακριβώς ήθελαν πάντα. Η επιλογή είναι δική σου. Η ζωή είναι δική σου. Το πεπρωμένο είναι δικό σου. Σταμάτα να τα παραδίδεις στο πιάτο σε όποιον δεν ξέρει καν τι να τα κάνει. Χτίσε το τείχος ανάσχεσής σου. Ανάκτησε την ανδρική σου δύναμη. Ζήσε τον σκοπό σου. Το ρολόι δεν σταματά. Κάθε δευτερόλεπτο δισταγμού είναι ένα δευτερόλεπτο παραπάνω που ζεις λιγότερο από αυτό που είσαι. Φτάνει πια με τις δικαιολογίες. Φτάνει πια με το αύριο. Φτάνει πια με το ίσως. Τώρα σχολίασε ποιο προσωπικό όριο δυσκολεύεσαι περισσότερο να διατηρήσεις. Να είσαι συγκεκριμένος. Να είσαι ειλικρινής. Άσε άλλους άνδρες να δουν ότι δεν είναι μόνοι σε αυτή τη μάχη. Γιατί στο τέλος αυτό είναι το νόημα. Άνδρες που βοηθούν άνδρες να θυμηθούν τι σημαίνει να είσαι άνδρας. Η μεταμόρφωση αρχίζει με την επίγνωση. Η επίγνωση απαιτεί ειλικρίνεια. Η ειλικρίνεια απαιτεί θάρρος. Έχεις θάρρος. Απόδειξέ το. Όχι σε μένα. Στον εαυτό σου. Ξεκίνα τώρα. Το τείχος ανάσχεσης περιμένει να χτιστεί. Και η ζωή σου περιμένει να τη ζήσεις με τους δικούς σου όρους.